στην ιστορία της Επανάστασης του 1821 υπάρχουν κάποια ονόματα που έγιναν σύμβολα. Υπάρχουν όμως και εκείνοι που έζησαν, πολέμησαν, θυσιάστηκαν, αλλά έμειναν στη σκιά. Ένας από αυτούς ήταν ο Χριστόδουλος Χατζηπέτρος. Από τα βουνά της Πίνδου στη φωτιά του Μεσολογγίου, από τις μάχες στα ανάκτορα του Όθωνα, από γραμματέας του Αλή Πασά σε στρατηγό του ελληνικού στρατού. Η ζωή του ήταν ένας συνεχής αγώνας, όχι μόνο στα πεδία των μαχών, αλλά και μέσα στην ίδια την ιστορία, που συχνά ξεχνά εκείνους που της έδωσαν το αίμα τους. Ας γνωρίσουμε λοιπόν αυτόν τον ξεχασμένο πολεμιστή. Έναν άνθρωπο που πολέμησε με πάθος για μια πατρίδα που τότε ακόμα γεννιόταν. Ο Χριστόδουλος Χατζηπέτρος γεννήθηκε στο σημερινό νεραϊδοχώρι Τρικάλων το 1799. Καταγόταν από την ιστορική οικογένεια Χατζηπέτρου του Ασπροποτάμου και είχε βλάχικη καταγωγή. Ο πατέρας του Γεώργιος Χατζηπέτρος ήταν ο πλουσιότερος γεωκτήμονας της περιοχής με πολύ μεγάλη περιουσία, μέρος της οποίας έχασε όταν εξεράγει η Επανάσταση του 1821. Ο Χριστόδουλος στάλθηκε στις Σέρρες για να μορφωθεί, όμως σύντομα εγκατέλειψε τα μαθήματα και ταξίδεψε στη Βιέννη. Εκεί, σύμφωνα με την παράδοση, συνάντησε τον Ναπολέοντα Βοναπάρτη και του μίλησε με συγκίνηση για τα δεινά της πατρίδας του, ζητώντας τη βοήθεια των στρατιωτικών δυνάμεών του. Το 1817 ο Χατζηπέτρος επέστρεψε στην Ελλάδα, όπου διορίστηκε γραμματέας του Αλή Πασά. 2 χρόνια αργότερα μοιήθηκε στην Φιλική Εταιρεία, ασπαζόμενος τον μεγάλο σκοπό της Ελληνικής Εθνικής Επανάστασης. Ο Χατζηπέτρος με τη σειρά του μοίησε στη Φιλική Εταιρεία τους σημαντικότερους κλέφτες και αρματολούς της περιοχής του, όπως τον Γρηγόρη Λιακατά, τον Νικόλαο Στουρνάρη και τον Σταμούλη Γάτσιο. Όταν η πύλη αποκήρυξε τον Αλή Πασά, οι Χατζηπέτροι αυτομόλυσαν, βοηθώντας τα σουλτανικά στρατεύματα, προμηθεύοντάς τους πολεμοφόδια. Όταν όμως ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση το 1821, ο Χριστόδουλος Χατζηπέτρος προσχώρησε αμέσως στην εξέγερση, εξοπλίζοντας με δικά του έξοδα ένα σώμα από την περιοχή του. Επί 2 χρόνια παρενοχλούσε συνεχώς τα οθωμανικά αποσπάσματα που κατέβαιναν προς την Στερεά και την Πελοπόννησο, τις κύριες εστίες της εξέγερσης. Επειδή όμως η περιοχή του βρισκόταν σε σημείο όπου υπήρχαν ισχυρές οθωμανικές δυνάμεις, το 1824 ο Χατζηπέτρος αποφάσισε να μεταβεί με τις δυνάμεις του στην Πελοπόννησο, όπου τέθηκε υπό τις διαταγές της κυβέρνησης Κουντουριώτη. Διέπρεψε για την ανδρεία του σε διάφορες μάχες που συμμετείχε. Στην έξοδο του Μεσολογγίου βγήκε επικεφαλής 400 ανδρών, με το ξύφος στο χέρι. Διέσχισε τις γραμμές των Οθωμανών πολεμώντας και κατάφερε να επιζήσει, σώος και αυλαβής. Στη συνέχεια πήγε στην Αττική, όπου έλαβε μέρος σε όλες τις μάχες. Ο Χατζηπέτρος εκστράτευσε με το σώμα του υπό τις διαταγές του Καραϊσκάκη και διακρίθηκε ιδιαίτερα στην μάχη της Αράχοβας και αποτέλεσε βασικό συντελεστή στην επιτυχία της εκστρατείας μέχρι το Φάληρο. Προσπάθησε να προστατεύσει τον Καραϊσκάκη στην τραγική εκείνη στιγμή, όπου ο Έλληνας στρατηγός τραυματίστηκε και πέθανε. Ο Χατζηπέτρος σώθηκε ως εκθαύματος μετά την ελληνική καταστροφή. Κι όμως δεν σταμάτησε. Πολέμησε ξανά και ξανά μέχρι τη μάχη της Πέτρας, την τελευταία επίσημη στρατιωτική σύγκρουση της Επανάστασης. Μετά την Επανάσταση υπηρέτησε τόσο επί Καποδίστρια όσο και επί Όθωνα, με τον βαθμό του στρατηγού. Ορίστηκε υπασπιστής του βασιλιά Όθωνα και αποτέλεσε έναν από τους ανθρώπους της εμπιστοσύνης του παλατιού. Η μεγάλη στιγμή όμως του Χατζηπέτρου επήλθε το 1854 στη διάρκεια του Κρημαϊκού πολέμου και την ελληνική εμπλοκή. Η ρωσοτουρκική διένεξη αποτέλεσε την αφορμή που οδήγησε σε ολοκληρωτικό πόλεμο. Ο πόλεμος αυτός, που είχε και θρησκευτικά χαρακτηριστικά, συγκίνησε την ελληνική κοινή γνώμη, αλλά κατεξοχήν τον Όθωνα και την Αμαλία. Το 1854 ο Όθων του ανέθεσε την αρχηγία της εκστρατείας στη Θεσσαλία, σε μια προσπάθεια να προκαλέσει εξέγερση κατά των Οθωμανών. Παρότι το εγχείρημα ήταν πρόχειρα οργανωμένο
και τελικά οι μεγάλες δυνάμεις μας τα γύρισαν στο τέλος, ο Χατζηπέτρος απέδειξε για ακόμη μια φορά το απαράμιλο στρατιωτικό του σθένος. Κατά τη διάρκεια της Θεσσαλικής εξέγερσης του 1854 συμμετείχε σε πολλές μάχες. Ξεχωρίζει εκείνη κοντά στη Καλαμπάκα η φωνικότερη σύγκρουση της εξέγερσης. Σε αυτή τη μάχη, οι Οθωμανοί υπέστησαν βαρύτατες απώλειες με πάνω από 1.000 νεκρούς. Κι όμως, η κατάσταση για τους Έλληνες μαχητές ήταν απελπιστική. Η έλλειψη εφοδίων είχε καταστήσει την άμυνα αδύνατη. Την ίδια εκείνη ημέρα, ο Χατζηπέτρος έδωσε το σήμα της υποχώρησης. Ήταν και το τέλος της εξέγερσης στη Θεσσαλία. Οι διεθνείς εξελίξεις ματαίωσαν τα ελληνικά όνειρα, καθώς οι μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις συντάχθηκαν με την Οθωμανική Αυτοκρατορία για να εμποδίσουν την ρωσική έξοδο στο Αιγαίο. Ακολούθησε στις 13 Μαΐου 1854 η επέμβαση των συμμαχικών στόλων Αγγλίας και Γαλλίας, που απέκλεισαν τον Πειραιά, και ο εξαναγκασμός του Όθωνα να εγκαταλείψει την υπόθαλψη των εξεγερμένων. Οι επαναστάτες αφέθηκαν στην τύχη τους, χωρίς την παραμικρή βοήθεια και ανεφοδιασμό. Μετά την αποχώρησή του από τα εμπόλεμα μέτωπα, κατευθύνθηκε προς τα ελληνικά εδάφη. Πέρασε από την Ηπάτη και έφτασε στη Λιβαδιά. Εκεί, στις 29 Ιουνίου, ο λαός τον υποδέχθηκε αυθόρμητα ως ήρωα. Αμέσως μετά τα γεγονότα της Θεσσαλίας, ο Χατζηπέτρος βρέθηκε στο επίκεντρο όχι του πολέμου αυτή τη φορά, αλλά ενός σκανδάλου που θα ταράξει την αθηναϊκή κοινωνία. Πρωταγωνίστησε σε ένα ερωτικό δράμα με μια Αγγλίδα κοντέσα, γυναίκα περίφημη για την ομορφιά και την κοσμοπολίτικη παρουσία της. Το σκάνδαλο πήρε γρήγορα τεράστιες διαστάσεις. Οι εφημερίδες, τα σαλόνια, ακόμη και τα ανάκτορα συζητούσαν για τη σχέση αυτή. Ο Όθωνας, αυστηρός και βαθιά συντηρητικός, δεν έκρυψε τη δυσαρέσκειά του και ο Χατζηπέτρος περιήλθε σε προσωρινή δυσμένεια. Μετά την έξωση του Όθωνα, ο Χατζηπέτρος τον συνόδευσε στη Βαβαρία. Αργότερα επέστρεψε στην Ελλάδα. Ο βασιλιάς Γεώργιος ο Πρώτος τον τίμησε και πάλι, διορίζοντας τον επίτιμο υπασπιστή του. Πέθανε από αποπληξία στην Αθήνα το 1869. Ο Χατζηπέτρος υπήρξε μια ιδιαίτερη περίπτωση Έλληνα οπλαρχηγού, καθώς δεν προήλθε από τις τάξεις των κλεφτών, αλλά από μια εύπορη οικογένεια προκρήτων εκτός Πελοποννήσου και στερεάς Ελλάδας. Επέδειξε γενναιότητα και εγκαρτέρηση στις πολεμικές κακουχίες και πάντοτε υποστήριξε την νομιμότητα. Απολάμβανε μεγάλου κύρους και αναγνώρισης από όλες τις πολιτικές παρατάξεις και φατρίες για την ακεραιότητά του και την αφιλοκερδία του, ενώ είχε κερδίσει τον σεβασμό όλων των σημαντικών οπλαρχηγών της εποχής του, που κατά κανόνα υποτιμούσαν τους προκρήτους για τις πολεμικές τους επιδόσεις. Αναμφίβολα, η μεγαλύτερη στιγμή του Χατζηπέτρου υπήρξε η αρχηγία στην εξέγερση της Θεσσαλίας και οι μεγάλες νίκες που πέτυχε εναντίον πολύ ισχυρότερου και οργανωμένου στρατού από τα άτακτα τμήματα που διοικούσε. Επίσης σημαντικό ήταν το γεγονός ότι το σώμα στρατιωτών που διοικούσε το συντηρούσε με δικές του οικονομικές θυσίες που ανήλθαν με μέτριους υπολογισμούς σε περισσότερο από 1.000.000 γρόσια, ποσό αστρονομικό για την εποχή. Μαθήτευσε δίπλα στον Καραϊσκάκη, από τον οποίο διδάχτηκε την αυτοσχέδια στρατηγική, την προσωπική γενναιότητα, την ευθύτητα, αλλά και την αθυροστομία. Δεν έκανε φασαρία, έκανε έργα. Και άφησε πίσω του σημάδια, όχι λόγια. Αν σ' άγγιξε η ιστορία του, στήριξέ μας με ένα like και subscribe. Έχουμε πολλούς ακόμα να θυμηθούμε.